Οπότε αυτό που συμπέρανε η έρευνα στο τέλος είναι ότι οι μεταβολικές αλλαγές που έρχονται από την κετογονική διατροφή μπορούν πιθανώς να βελτιώσουν την απόδοση των αθλητών. Ωστόσο δεν μέτρησαν την απόδοση στη συγκεκριμένη έρευνα, αλλά έδειξαν ότι οι αθλητές στην κετογονική διατροφή είχαν πολύ καλύτερη μεταβολική απόδοση. Και αυτό που ήταν καταπληκτικό, θα έλεγε κανείς, ως έβριμα, ήταν ότι πήραν βιοψίες από τους αθλητές πριν και μετά τις παρεμβάσεις. Δηλαδή, πριν ξεκινήσουν την κετογονική διατροφή και μετά, μπόρεσαν να πάρουν βιοψίες από τους μυς του κάθε αθλητή. Και εκεί πέρα τι μπορούσαν να μετρήσουν? Μπορούσαν να μετρήσουν το γλυκογόνο, δηλαδή τις αποθήκες γλυκόζης. Και αυτό που ήταν καταπληκτικό είναι ότι ακόμη και στην κετογονικής διατροφής ομάδα, τα επίπεδα του γλυκογόνου δεν είχαν επηρεαστεί. Οπότε βλέπουμε ότι το σώμα μπορεί να διατηρήσει και το γλυκογόνο με την κετογονική διατροφή, καθώς είναι σε θέση να παράγει γλυκόζη και από άλλες μορφές ενέργειας, όπως είναι για παράδειγμα οι πρωτεΐνες.